Αν ψάχνεις ένα κοσμητικό το οποίο να μην περιέχει βλαβερά συστατικά, να είναι vegan, πιστοποιημένο, cruelty free και χωρίς άλλο αλουμινίου, τότε είσαι εδώ. Λοιπόν, είναι της εταιρείας Wild το συγκεκριμένο κοσμητικό, το οποίο έχει και φιλοσοφία Zero Waste, αλλά πάμε να σας δείξω τι εννοώ. Λοιπόν, είναι η θήκη του, η μεταλλική, η οποία είναι σε πάρα πολλά σχέδια και χρώματα. Θήκη, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το μπλε μεταξύ. Αγαπημένο. Λοιπόν, και έχει μετά τα ανταλλακτικά του, τα οποία είναι σε διάφορες μυρωδιές. Τώρα βγάζει κάθε τόσο βγάζει καινούργιες μυρωδιές. Έχει κάποιο περίπου 5-6 περίπου στάνταρ μυρωδιές, αλλά έχει και τα limited edition. Λοιπόν, λειτουργεί κάπως έτσι. Βέβαια, πρώτα να σας πω ότι η φόρμουλά του είναι με μαγνήσιο και σόδα. Όσα δέρματα έχουν ευαισθησία σε σόδα, είναι κάποια άτομα που έχουν ευαισθησία στα φυσικά αποσμητικά τα οποία έχουν σόδα. Έχει και sensitive ανταλλακτικά. Λοιπόν, ας δείξω λίγο πώς δουλεύει. Και παίρνουμε το ανταλλακτικό, το βάζουμε στη βάση του. Έχει και πιστοποίηση από The Vegan Society και κλείνει έτσι. Ανοίγουμε το καπάκι και το στρίβουμε όπως ένα κλασικό ρολόν. Και έχει βγει. Λοιπόν, να πω ότι είναι με φυσικά κεριά, με φυσικά έλαια, είναι με shea butter, είναι με έλαιο καρύδας, μαγνήσιο, σόδα, είναι full καθαρά συστατικά, πολύ καλής ποιότητας και αποτελεσματικά. Να σημειωθεί ότι το συγκεκριμένο είναι διάρκειας έως 24 ώρες, ναι, δηλαδή δεν πάνε να έχετε υδρώσει, να κάνετε γυμναστήριο, να τρέχετε, δεν θα μυρίσετε καθόλου. Ναι, καθόλου δεν θα μυρίσετε τίποτα. Είναι πολύ σκληρό και τις οσμές, αλλά καθόλου σκληρό για το δέρμα, είναι πολύ καλό αυτό, δηλαδή καθαρά συστατικά, χωρίς να είναι τοξικά, χωρίς να απορροφάμε τοξικά συστατικά, άλλα το αλουμινίο, το οποίο είναι ό,τι χειρότερο για τον οργανισμό. Αποτελεσματικό, zero waste, vegan πιστοποιημένο, πολλές μυρωδιές επιλογές, πολλές θήκες επιλογές, καθαρά συστατικά. Δεν ξέρω τι άλλο να ζητήσει κανείς από ένα κοσμητικό φυσικό. Να πω και το εξής, τα ανταλλακτικά του είναι χάρτινα, δηλαδή όταν τελειώσετε απλά το πετάτε και το χαρτί είναι βιοδιασπόμενο. Έχει και zero waste φιλοσοφία, οπότε ναι.